μιλάω, γράφουμε. Αυτό που βλέπετε πίσω μου είναι, όχι αυτό. Ο κόλλος μου. Όχι αυτό. Αυτά που βλέπετε πίσω μου είναι κτίρια. Είμαστε στο Ανατολικό Βερολίνο. Καταρχήν φωνάζω γιατί έχει αέρα, διότι αφού εδώ είναι κτίρια τα οποία χτίστηκαν επί διχασμού και εδώ έμεναν οι κάτοικοι του Ανατολικού Βερολίνου, κομμουνιστέ έμεναν εδώ. Απειργάζονται σχέδια για την παγκόσμια κυριαρχία τους. Παραπλέον έχει ένα σχολείο που πήγαιναν τα μικρά κομμουνιστάκια και εμφορούνται με τα σταρχάς του κομμουνισμού και απεργάζονται, όπως είπα και νωρίτερα, σχέδια για την παγκόσμια κυριαρχία του κομμουνισμού. Πλην όμως δεν πέρασαν τα σχέδιά τους, διότι ο κομμουνισμός επατάχθη. Λοιπόν, και αυτά. Μιλάω. Ωραία, βρισκόμαστε στο μιλάω χαμηλόφωνο διότι είναι μουσείο, καταλαβαίνετε. Βρισκόμαστε στο μουσείο της Περγάμου στο Βερολίνο, το οποίο έχει πάρα πολύ εντυπωσιακά εκθέματα από την Πέργαμο. Έχει από τους ελληνιστικούς καιρούς, τους ρωμαϊκούς, έχει την πύλη της Μιλήτου και έχει μια πολύ ενδιαφέρουσα αίθουσα, πολύ όμως ενδιαφέρουσα, συναρπαστική μπορώ να πω, από την Ασσυρία. Τα ασσυρικά εκθέματα είναι εκπληκτικά. Λοιπόν, και πολύ ωραία. Και εδώ, αν δείτε, εδώ είναι σαρκοφάγος του καημένου του Ασσύριου που τον πάτησε αυτοκίνητο και τον θάψανε το καημένο του Ασσύριου. Πέρα στα Κακομοίρης, εδώ θα είναι 28 χρονών, τον μάτσα αυτοκίνητο. Σήμερα, Glühwein, φρεσκασμός. Στο κέντρο του Βερολίνου, Glühwein, το οποίο δηλαδή το έχω ρίξει έξω τελείως. Είναι πεντανόστιμο, βρέχει πάρα πολύ. Τι είπες? Γαμάει το Glühwein, μπράβο. Μου επιβεβαιώνω το control ότι το Glühwein γαμάει. Και κάνει φοβερό κρύο, βρέχει πάρα πολύ, αλλά με το κοτομάνικο ο αλέφατος δεν μασάει. Γεια σου, αλέφατος σε παλικάρι. Λοιπόν, πήρε Glühwein, Rammstein, τσιγάρο. Έτσι πως πάω θα φάω και ένα Wurst. Δηλαδή εδώ είμαστε, θα με θυμηθείτε, το Wurst θα το φάω, δεν το γλιτώνω. Και εσύ, το μουσταρδόνι το κάνει. Πίνω Glühwein, το οποίο συνοδεύω με ένα μπισκοτάκι, διότι το Glühwein είναι πολύ ωραίο και θερμαντικό, διότι εδώ στο Βερολίνο κάνει κουτσόχριο και ο καψερός είπα να πιω ένα Glühwein, chips, προσεχώς μεθυσμένος, πολύ ωραίο.